City 99,5. Άκου ό,τι ζεις. Εγώ και εσύ μαζί είναι μια έκτακτη ραδιοφωνική συνέβρεση του Τζίμι Πανούση με τον Αλκίνο Ενίδη και είχαμε μείνει Αλκίνο στα μεσημεριανάδικα και την κόντρα αυτή, δεν ξέρω τη φιλολογική κόντρα που ξέσπασε κομμωτηριακό επίπεδο, αλλά δεν έχει σημασία. Αυτό δείχνει και το ιδιαίτερο που έχουμε εδώ της φυλής, που μπορούμε στην ελαφρότητά μας απάνω να μεγαλουργήσουμε. Όλη την τελευταία εβδομάδα, πριν τη Μεγάλη Εβδομάδα και λίγο στις αρχές της Μεγάλης Εβδομάδας, εξαιτίας αυτής της παρέμβασης που έκανε από το βίσμα της Βουλής ο Αλαβάνος. Δεν παρακολουθώ, θα με ενημερώσεις. Είναι μια ευκαιρία να ενημερωθεί και ο πολλής κόσμος που έτυχε να μην ακούει. Να πούμε ότι ο Αλβανός, που έχει βάλει το Α και το έχει κάνει Αλαβάνος, και της Κουμουνδούρου ο πρόεδρος, ετόλμησε να αγγίξει τα ιερά και όσια της φυλής και να πει για το στίχο του εθνικού μας ποιητή, όχι του Σολομώντα, γιατί είναι και των Εβραίων. Είμαστε δύο περιούσιοι λαοί, ο διάολος. Και είπε και το Διονύσιο Σολομό, έκανε μια παρέμβαση και είπε ότι μετράει με βία τη γη, ενώ όλοι οι δεξιόφρονες που είναι και πλειοψηφία του ακροατηρίου μας, πρέπει να τους σεβαστούμε, υποστηρίζουν ότι ήταν με βιά μετράει τη γη. Αυτό ξεκαθαρίστηκε στα μεσημεριανάδικα. Να μας πεις την άποψή σου. Τι εννοεί ο ποιητής? Είναι αμφίσιμος ο ποιητής, αλλά ποια είναι η δικιά σου άποψη? Εγώ νομίζω ότι εννοεί και τα δύο. Δηλαδή ότι βιάζεται και ταυτόχρονα βιάζει. Βιάζει και βιάζεται. Είναι και ομόριζες οι λέξεις. Έτσι, ακριβώς. Βέβαια, εγώ επειδή το μελέτησα, επειδή εργάζομαι εδώ και τα καθημερινά στο ραδιόφωνο και αναγκάζομαι να τεκμηριώνω, να είμαι ντοκουμενταρισμένος αυτό που με ενδιαφέρει, το μελέτησα και είδα ότι είναι επίθετο η βία. Δηλαδή είναι ο βιός, η βία, ο βιός, η βία και το βιός. Και το βιός, ναι. Ο βίος. Μυθολογικά, θυμάσαι, η βία είναι κόρη. Δεν θυμάμαι. Της νύχτας και του ερεύους. Πρέπει να. Αν κάποιος ακροατής μας ακούει και είναι αυτά τα φασιστοειδή που βγαίνουν στη τηλεόραση και να λένε τους μύθους, ας μας πάρει να μας πει. Γιατί εμείς είμαστε λιγάκι κουκουρούκου. Παλώμα. Γκαετάνο Βελός, ο συνάδελφος, τραγουδοποιός. Είμαστε και δύο τραγουδοποιοί τώρα εδώ στον αέρα. Αν είμαστε επιπλοποιοί, τι διαφορές θα είχαμε, Αλκίνο? Μπορεί να μας έλειπε κανένα δάχτυλο. Αλλά η σχέση μας με την τέχνη θα ήταν ίδια. Πώς γράφεις τα τραγούδια? Γράφω τις ώρες που βλέπεις μπίλιο εσύ. Όχι, εννοώ ποια είναι η διαδικασία. Ναι, αυτό εννοώ. Αργά το βράδυ συνήθως, πολύ αργά και ξημερώματα συνήθως. Ώρες που ξέρω ότι κανείς δεν περιμένει τίποτα από μένα, όλοι κοιμούνται. Ό,τι έχω αφήσει πίσω δεν μπορώ να το επανορθώσω τώρα. Επικρατεί μια ησυχία, δεν χτυπάνε τηλέφωνα, δεν αισθάνομαι ήσυχος, αυτό. Μέσα από μια διαδικασία βαρεμάρα συνήθως, όπου τα έχω κάνει όλα, έχω διαβάσει, έχω ασχοληθεί με οτιδήποτε άλλο και έρχεται μια ώρα έτσι σιωπής και παίρνεις ένα κομμάτι χαρτί. Ένα καταστάλαγμα, ναι. Τα εργαλεία σου είναι μολύβι χαρτί, δεν είναι? Μολύβι χαρτί συνήθως και κιθάρα. Ναι. Μαζί. Όταν υπάρχει δίπλα. Επειδή υπάρχει το μεγάλο ερώτημα πάντα, ξέρεις, που τίθεται σε αυτές τις περιπτώσεις, επειδή είμαι και εγώ της δουλειάς. Αν προηγείται η μουσική. Μαζί, όχι. Στίχος και μουσική την ίδια ώρα συνήθως βγαίνει. Συμφωνεί με τον Αριστοτέλη, τον συνάδελφο, τον παλαιότερο από εμάς, βέβαια, που λέει ότι η μουσική είναι ένα τίποτα. Απλά είναι ένα περιτύλιγμα για να βοηθήσει λίγο την ποίηση. Όχι. Και εγώ διαφωνώ. Τολμώ να διαφωνήσω. Διαφωνώ απόλυτα. Δηλαδή θεωρώ ότι το τραγούδι δεν είναι μουσική και στίχος. Το τραγούδι είναι μια αυτόνομη ύπαρξη. Οι γονείς του είναι η μουσική και ο στίχος. Αλλά όπως εμείς έχουμε μέσα τους γονείς μας, μέσα μας, αλλά δεν είμαστε οι γονείς μας, είμαστε ένα τρίτο πρόσωπο, έτσι και το τραγούδι. Σε ποιο δίνεις μεγαλύτερη βαρύτητα, στη μουσική ή στο στίχο? Σε κανένα. Εγώ τελευταία έχω καταλήξει, αν και ήμουν της αντίθετης άποψης, αλλάζω συνέχεια βέβαια. Μικρός είμαι στην εφηβεία μου. Είχα κάνει μια εκπομπή παλιά στη τηλεόραση με τον Εθνικό Σταρ. Πιστεύω ότι η μουσική προηγείται, δηλαδή η σκηνοθεσία είναι, δεν είναι το σενάριο. Νομίζω η σκηνοθεσία είναι η μουσική που σε φέρνει, δηλαδή ο ρυθμός. Ναι, μπορεί, ο ρυθμός έρχεται και μέσα από το στίχο όμως. Τι διαλέξετε τη συνέχεια, να ακούσουμε κάτι με ποίηση? Τι θα ακούσουμε? Θα ακούσουμε ποίηση του Μίλτου Σαχτούρη, το ποίημα Κύριε, έτσι όπως το μελοποίησε ο Μιχάλης Ιγανίδης. Εγώ και εσύ μαζί, ο Αλκίνος και ο Τζιπάκος στους 99,5 στο City FM από το Blue Land Center, και είμαστε λίγες ώρες πριν το μεγάλο γεγονός, το remake της Αναστάσεως, χολικουντιανό γεγονός. Θα ανάψουν πάλι από μόνα τους οι αναπτήρες εκεί μαγικοί το Άγιο Φως. Και να σε ρωτήσω, Αλκίνο, είχαμε μείνει και μιλάγαμε να μείνουμε στην ελαφρότητα των ημερών, να συνεχίσουμε με ποίηση.
Για το Σολομό, για τον εθνικό ύμνο. Ναι. Ένα θέμα που καίει τον ελληνισμό τώρα. Είναι αλήθεια. Εγώ ξέρεις, σκεφτόμουν τώρα, μας καίει αυτό, αλλά δεν κοιτάμε και άλλα πράγματα. Δηλαδή, έχουμε αυτό το πολύ ωραίο κριτικό και πολύ γνωστό τραγούδι που λέει πότε θα κάνει ξαστεριά. Έχεις προσέξει πως τελειώνει? Λέει να κάνω μάνες δίχως γιους, γυναίκες δίχως άντρες, να κάνω και μωρά παιδιά να κλαίνουν δίχως μανάδες. Ναι. Λοιπόν, ναι, αν το λέγανε οι Τούρκοι αυτό, θα λέγαμε ότι πρόκειται για βαρβάρους. Έτσι. Ναι, είναι ένας αμοβουλγαρικός δάχτυλος κατά την άποψή μου. Αυτά είναι φιλελληνικά. Είναι περίεργη η χώρα μας. Βλέπεις ο αρχηγός του κόμματος που κοινοβουλευτικά έτσι, εμπεριέχει τους εθνικόφρονες. Ναι. Το εξωτικό λαός. Ναι, το εξωτικό λαός. Ονομάζεται Καρατζαφέρης. Ελληνικότατο. Ενώ η αρχηγός του κομμουνιστικού, η γενική γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος λέγεται Παπαρίγα, που είναι και παπά και ρίγα και κομμουνίστρια. Δηλαδή, εντάξει, είμαστε μια περίεργη χώρα. Ναι, καλά, και αν κοιταχτούν στον καθρέφτη θα δουν η Παπαρίγα βλέπει το μουστάκι του Στάλιν. Είναι λιγάκι μπερδεμένα. Ποια είναι η γνώμη σου για το Κομμουνιστικό Κόμμα, έτσι πως το βλέπεις τώρα να επεμβαίνει στα πράγματα? Εντάξει, εγώ έχω μεγάλη αγάπη για το ΕΑΜΕΛΑΣ. Πολύ μεγάλη. Εθνικό απελευθερωτικό κίνημα. Ναι. Και νομίζω ότι κάτω από πολύ δύσκολες βέβαια περιστάσεις δεν χειρίστηκε καλά αργότερα το θέμα όλο αυτό το κόμμα. Και ο τρόπος που έφυγε και ο Βελουχιώτης ήταν λίγο περίεργος. Ναι, τώρα όμως πάνε να διορθώσει η Αλέκα. Ναι. Στο συνέδριο αναγνώρισε του Στάλιν, έβαλε Στεφάνη στον τάφο του. Πώς τον λέγαμε, το Μιλόσεβιτς που είχε διαβητικός, από εκεί τον θυμάμαι. Στη σύντροφη. Να σου αφιερώσω, μια και μιλάμε για κινήματα, να σου αφιερώσω τον ύμνο του Ζαπατίστας. Ωραία. Ο ύμνος των Ζαπατίστας, και μιλάγαμε όταν σου έπαιζε το τραγούδι με τον Αλκίνο, μιλάγαμε για το Μεξικό. Είχα πάει εγώ πρόσφατα, ετοιμάζεται και ο Αλκίνος να πάει στο Μεξικό. Πώς το βλέπεις το κίνημα του Ζαπατίστας, τι πληροφορίες έχεις? Τι πληροφορίες έχω? Έχω καιρό να μιλήσω με το Σαμπκομαντάντε. Εγώ μιλάω με τον κομμαντάντε Μάρκος, τον Μαγακάρη. Είναι Σαμπκομαντάντε, υποδιοικητής Μάρκος. Δεν υπάρχει διοικητής, είναι υποδιοικητής. Κλείσαμε και στις 10 του μηνός, κλείσανε 90 χρόνια από το θάνατο του Εμιλιάνο Ζαπάτα. Ναι. Λοιπόν, ναι. Πώς βλέπεις το κίνημα εκεί, δηλαδή είναι εντελώς διαφορετικά τα μέτρα και Θα προτιμούσα να μου πεις εσύ που πήγες και όχι εγώ που πρόκειται να πάω και κάθομαι και διαβάζω και ασχολούμαι. Ναι, εμένα μου άρεσε πολύ, αυτό μου έκανε και κατάπληξη και δεν το περίμενα. Γιατί τα ξενοδοχεία που μέναμε ήταν παλιά μοναστήρια. Και ρώτησα και μου είπαν δεν υπάρχουν μοναστήρια, γιατί είναι στην παρανομία μοναχισμός. Είναι μια μεγάλη κίνηση του Χουάρες το 1800, γιατί είναι για περίοδο με εμάς επανάσταση, προς το 1820 κάτι. Και έχουν καταργήσει από τότε, έχουν διαχωρίσει δηλαδή το κράτος με την εκκλησία και είναι στην παρανομία ο μοναχισμός. Δηλαδή ο Εφραίμ εδώ θα ήταν η Σόβια, άμα ήταν στο Μεξικό. Ναι. Το ξέρεις ότι ένας Κουβανός σκοτώθηκε στην επανάσταση τη δικιά μας εδώ του 21? Κουβανός. Άκουσε από την Κούβα ότι οι Έλληνες επαναστάτησαν και ξεκίνησε, ήρθε εδώ και σκοτώθηκε. Ναι, μα και από πληροφορίες άλλες που συζητάω με παλιότερους από μένα, που τα είχαν ζήσει οι παππούδες τους δηλαδή, τα στρατεύματα των επαναστατών των δικών μας, των αρματολών και αμαρτωλών ταυτόχρονα με των κλεφτών, τα κλεφτρόνια της εποχής, οι αλήτες, οι γνωστοί άγνωστοι, κουκουλοφόροι που λέμε τώρα, το ίδιο πράγμα είναι, ήταν μαύρου χρώματος, ήταν πολύ σκούροι. Αλλά βάλαν το Χριστό μπροστά και κάπως τα φτιάξαν τα πράγματα. Τι έχεις διαλέξει για τη συνέχεια να ακούσουμε? Εγώ διάλεξα πάλι. Τώρα είναι η σειρά μου. Τι ακούμε? Ακούμε όλοι οι ρεμπέτες του Ντουνιά, Μπιθικότσης, Τσιτσάνης. Πάμε. Ο Τσιπάκος και ο Αλκίνος στα μικρόφωνα του Σίντερ 99,5, που κάνω γλώσσο τέτοιο εδώ πέρα σε αυτό. Είμαστε δίπλα στο... Βοήθεια, τράβα, γκράμπα. Αχ, έτσι να βοηθήσουμε. Να μείνουμε στο ίδιο θέμα λόγω των ημερών, επειδή σε λίγο θα έρθει και η Ανάσταση του κυρίου. Πώς βλέπεις το μοναχισμό, τα σκάνδαλα αυτά τα τελευταία που μας ταλανίζουν εδώ και πολλά χρόνια? Κοίταξε, είναι καιρός να δούμε και τους μοναχούς σαν ανθρώπους, έτσι. Δηλαδή σηκώνονται όλοι, πάνε στα Άγιον Όρος και κάνουν σαφάρι Αγίων. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εντάξει. Πρέπει να τους αντιμετωπίσουμε σαν κανονικούς ανθρώπους με όλα τα καλά και τα κακά. Είναι κάποιοι άνθρωποι που κάνουν έναν αγώνα για ένα πράγμα που πιστεύουν και είναι πολύ θετικό αυτό πολλές φορές. Άλλες φορές σε βγάζει και σε λάθος δρόμους. Εντάξει, εγώ το βρίσκω πολύ φυσιολογικό και ανθρώπινο όλο αυτό.